Γιατί γερνάμε? Θα σας το πω. Γιατί γέρνουμε προς μία κατεύθυνση. Τώρα που το ξέρετε, τι θα κάνετε? Μια ιδέα είναι να κρεμαστείτε ανάποδα. Έτσι θα πεθάνετε νέοι. Για λίγο πιο προχωρημένους με εξασκημένη φαντασία, δέστε το ένα πόδι στον τοίχο, το άλλο στην ντουλάπα. Εντάξει, ας σοβαρευτούμε λίγο. Και να τα νιάτα άντρες. Να κάνετε μικρές έως ανεπαίσθητες, όμως συνεχείς κινήσεις προς πάσα κατεύθυνση. Κάτι σαν τικ, όχι τάκ του ρολογιού, ή ασκήσεις, χορό ή μελόδραμα. Κάτι για να μην σας πέσει η μούρη, αν πρόκειται γι' αυτό. Καθώς ο χρόνος κρεμάει τα αρχίδια, περιέργως δεν μεγαλώνει το πέος. Οπότε το σοφό είναι να τον τραβάτε με το ένα χέρι προς τα κάτω, ενώ κρεμιέστε ανάποδα. Έτσι και σηκωμένος και με βαρύτητα, τίποτα δεν θα πάει χαμένο. Τα τρώτε στη μάπα. Όταν σταματήσει να βγάζει, τότε πάει πια. Γεράσατε. Μόλις όμως επιστρέψετε στην όρθια θέση, τότε θα είστε άλλος άνθρωπος. Χωρίς μαλακίες. Γυναίκες. Το γυναικείο φύλο είναι σε ευνοϊκότερη θέση σχετικά με τη συνεχιζόμενη νεότητα. Και να η στρατηγική τους. Το μόνο που έχουν να κάνουν είναι να πλησιάσουν ένα γυράσκοντα σαν νυχτερίδες. Με τα χέρια κάτω, τα πόδια επάνω. Ανοιχτά σε θέα το φύλλο τους. Αυτός το κοιτά με γουρλωμένα μάτια. Και αυτή τον απομυζά. Και μετά σε άλλο μαστιχόδεντρο. Έτσι μόνο τα μουνιά θα γελαϊδάνε. Τα στόματα γεμάτα ή χάσκουν, η χούφτα τη δουλειά της και οι νεανίζοντες θα λυκνίζονται άσκοπα με συνεχείς κράμπες. Όλοι. Άντε να τελειώνουμε. Το σωστό για όλους είναι να κυλιόμαστε κάτω ακατάπαυστα. Και με κολοτούμπες, αν μας ευχαριστεί. Μα το κάνουμε κυρίως για να είμαστε δίκαιοι σε όλα μας τα μέλη. Έτσι, σαν ερπετά, με ενθουσιασμό, θα επιστρέψουμε από εκεί που ήρθαμε. Στον πάτο της θάλασσας. Πάμε για μαλάκια τώρα.